Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να ξεθαμπώνετε τα φανάρια σας. Λοιπόν, για τη σημερινή διαδικασία θα χρειαστούμε γυαλόχαρτα ξερά, γυαλόχαρτα νερού. Θα σας πω κιόλας σε τι μεγέθη τα χρειαζόμαστε. Αλυφές για βαθιές γρατζουνιές και για γυάλισμα, δεύτερο, τρίτο και τέταρτο στάδιο γυαλίσματος. Οποιαδήποτε εταιρεία και να έχετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εμείς έχουμε τώρα μία συγκεκριμένη μενζέρνα λέγεται, την οποία την έχουμε χρησιμοποιήσει πάρα πολλές φορές. Ό,τι εταιρεία και να έχετε δεν μας πειράζει. Και εμείς, για να βάλουμε τις αλυφές μετά και να μπορέσουμε να γίνει πιο γρήγορα η διαδικασία, έχουμε πάρει ένα τέτοιο, το οποίο το συνδέουμε πάνω, βάζουμε δηλαδή εδώ, είναι σαν αφρολέξ. Ωραία, βάζουμε εμείς την αλυφή μας εδώ και με αυτό περνάμε το φανάρι μας. Το συνδέουμε πίσω σε ένα Black & Decker ηλεκτρόδραπανο κατσάβιδο, το ότι έχει ο καθένας, ηλεκτρική κατσαβιδιέρα, για πιο εύκολη διαδικασία. Όλη αυτή η διαδικασία που θα κάνουμε σήμερα μπορείτε να την κάνετε και με το χέρι. Έτσι, δηλαδή και τις αλυφές, τα ξυσίματα θα τα κάνετε έτσι κι αλλιώς με το χέρι. Και τις αλυφές μπορείτε να τις κάνετε και με το χέρι. Δεν χρειάζεται να έχετε ηλεκτρικό κατσαβίδι. Απλά θα γίνει πιο γρήγορα η διαδικασία. Λοιπόν, για ξερά γυαλόχαρτα τώρα. Εγώ έχω το 320 και το 400. Τα γυαλόχαρτα γράφουν από την πίσω πλευρά τι μέγεθος είναι. Σε οποιοδήποτε μαγαζί με χρώματα πάτε, εκτός από γυαλόχαρτα μπορείτε να βρείτε και αλυφές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλουμε εμείς όσο πιο χοντρό ξερού γυαλόχαρτο γίνεται, για να ξύσουμε το φανάρι μας, να φύγει όλη αυτή η κιτρινίλα. Ωραία. Μετά θα το περάσουμε με γυαλόχαρτα νερού 1000, πάλι γράφει και αυτό πίσω, 1000 και 2000, αυτά είναι νερού. Τα βρέχετε και μετά περνάτε το φανάρι. Ωραία. Όταν ξύνουμε το φανάρι θα δημιουργηθούν γρατζουνιές. Για να φύγουν αυτές οι γρατζουνιές και να έρθει το φανάρι μας να γίνει όσο πιο μαλακό, πιο λία η επιφάνεια γίνεται. Και μετά ξεκινάμε και περνάμε κατά διαδικασία τις αλυφές. Απλά να θυμάστε, για να μπορέσετε να καθαρίσετε, να ξεθαμπώσετε τα φανάρια σας, πρέπει να έχετε αυτά τα υλικά. Αλλιώς δεν ξεκινάτε καθόλου τη διαδικασία. Πάμε στη συνέχεια του βίντεο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, αυτό εδώ είναι το φανάρι μας. Επίσης, ένα καλό tip θα ήταν, αν μπορείτε και έχετε τη δυνατότητα να βγάλετε τα φανάρια σας, βγάλετε τα και φτιάχτε τα εκτός αυτοκινήτου. Αν τα φτιάξετε πάνω στο αυτοκίνητο, καλό είναι να έχετε πάρει και μια χαρτοτενία, δεν είναι πολύ ακριβή, και να μονώσετε γύρω-γύρω από το φανάρι, γιατί όπως θα περνάτε μετά με το γυαλόχαρτο και θα ξύνετε, μπορεί να ξύσετε είτε το φτερό είτε τον προφυλακτήρα και να χαλάσετε το χρώμα του αυτοκινήτου σας. Προσέχτε το πολύ αυτό το πράγμα. Εμείς θα μονώσουμε τώρα το φανάρι και θα συνεχίσουμε τη διαδικασία από εκεί που μείναμε. Όπως είδατε γρήγορα στο βίντεο το φανάρι μας, έτσι, οπότε έχουμε μονώσει και τον προφυλακτήρα και το φτερό, έτσι ώστε όταν ξύσουμε να μην δημιουργήσουμε κάποια ζημιά. Και ξεκινάμε με το ξερό όσο πιο χαμηλό, δηλαδή 300, 400, 500, όσο πιο χαμηλό είστε ξεκινήστε από τα 300 και θα ανεβαίνετε 300, 500, 800 ανάλογα τι γυαλόχαρτα έχετε. Εμείς ξεκινάμε τώρα με το 300, 320 για την ακρίβεια ξερό. Του κάνετε ένα τύλιγμα στη μέση και ένα πάνω για να σας βολέψει. Να το πιάσετε έτσι, να ξεκινήσετε να ξύσετε όλη την επιφάνεια στο φανάρι. Το προχωράω στο γρήγορο και το βλέπετε μαζί μου. Όπως βλέπετε, έτσι είναι η εικόνα, έχει και σκόνη ναι μεν πάνω, αλλά έτσι είναι η εικόνα
όταν έχετε περάσει το πρώτο στάδιο με το γυαλόχαρτο το ξερό. Τώρα θα δούμε που δεν έχουμε περάσει, όπως βλέπετε κάποια σημεία δεν έχουν περαστεί καλά, θα το καθαρίσουμε καλά για να το τσεκάρουμε, δηλαδή εδώ π.χ. θέλει λίγο παραπάνω, επειδή κάνει μια κοιλιά το φανάρι. Θα συνεχίσουμε τώρα με τα πιο ελαφρά γυαλόχαρτα, δηλαδή 400, 500, 600 και πάει λέγοντας, και θα συνεχίσουμε τη διαδικασία μέχρι να είναι όλο ξυμένο το φανάρι μας, να μην γυαλίζει δηλαδή πουθενά. Ωραία, συνεχίζω. Το καθαρίζετε με το χέρι, σκόνη έχει, έτσι από το ξύσιμο. Όλο αυτό που βγαίνει τώρα είναι μία μικρή επιφάνεια από το φανάρι και η κιτρινίλα που έχει θαμπώσει στο φανάρι μας. Εγώ βλέπω ότι γυαλίζει λίγο εδώ ακόμα. Τώρα συνεχίζω με το 400. Τώρα έχουμε περάσει και με το 300 και με το 400. Αν κάποιοι έχετε και 600 και 800, συνεχίστε τη διαδικασία ανεβαίνοντας τώρα σε γυαλόχαρτα, δηλαδή όλο και πιο μεγάλο, 500, 600, 700 και πάει λέγοντας. Ωραία. Πλέον το φανάρι μας δεν γυαλίζει, έχει ξυθεί καλά όλη η επιφάνεια γύρω γύρω. Τώρα, τι θέλουμε να κάνουμε πριν ξεκινήσουμε να περνάμε τις αλυφές. Επειδή όσο πιο χοντρό είναι το γυαλόχαρτο, τόσο χαλάει την επιφάνεια και δεν είναι λία πλέον, δηλαδή είναι λες και έχει γρατζουνιές τώρα, βαθιές, θα ανεβαίνουμε σε γυαλόχαρτα όπως σας είπα, είτε σε ξερά είτε θα πάμε σε νερού, εμείς θα πάμε σε νερού τώρα 1000 και 2000, για να την κάνουμε όσο πιο λία γίνεται. Θα κάνουμε λία δηλαδή την επιφάνειά μας, δεν θα έχει πλέον γρατζουνιές, να τις καταλαβαίνουμε με το χέρι, από τα χοντρά γυαλόχαρτα, έτσι. Και μετά θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία με τις αλυφές. Τώρα, τυλίγουμε, φαίνομαι. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τυλίγουμε με τον ίδιο τρόπο που τυλίξαμε και πριν, έτσι. Μία στη μέση και μία από κάτω για να μας βολεύει να κρατάμε το γυαλόχαρτο. Όπως σας είπα, η διαδικασία την κάνουμε όλοι με το χέρι, έτσι. Έχουμε το φανάρι μας το οποίο είναι ξυμένο. Αυτά είναι τα γυαλόχαρτα τα λεγόμενα του νερού, τα οποία είναι για το τελικό φινίρισμα, για να γίνει πιο λία επιφάνεια. Τα ίδια χρησιμοποιούμε όταν βάφουμε προφυλακτήρες και το οτιδήποτε, έτσι, βάφουμε ένα αυτοκίνητο, με τα ίδια ξύνουμε. Ρίχνουμε λίγο νερό στο φανάρι, ρίχνουμε νερό στο φανάρι εδώ. Τώρα εμείς έχουμε αυτό εδώ το σύστημα, μπορείτε να ρίξετε απλά με ένα ποτήρι ή με ένα λάστιχο, δεν παίζει ρόλο, έτσι ώστε να έχει νερό η επιφάνειά μας. Και ξεκινάμε να ξύνουμε με το γυαλόχαρτο νερού. Όσο έχει νερό η επιφάνεια στο φανάρι μας, τόσο αυτό θα κάνει δουλειά. Αν δεν έχει νερό, θα αρχίσει και θα σας κολλάει. Δηλαδή όπως ξύνετε τώρα θα κολλάει το γυαλόχαρτο πάνω. Αυτό σημαίνει ότι θέλει νερό. Συνεχίστε να του ρίχνετε νερό και να ξύνετε. Το φανάρι μας έχει καθαρίσει, πλέον δεν έχει κιτρινίλες, το μόνο που έχει είναι μια θαμπάδα από το ξύσιμο, την οποία με τη βοήθεια με τις αλυφές θα φύγει και η θαμπάδα. Τώρα εγώ το έχω περάσει μόνο με 1000 νερού, ωραία, θα συνεχίσω, θα το περάσω και με 2000 νερού, για να γίνει ακόμα πιο λία η επιφάνειά μου και θα ξεκινήσω μετά τη διαδικασία με τις αλυφές ώστε να γυαλίζουμε το φανάρι μας.
τελειώσαμε τη διαδικασία και με το 2000 το νερού. Το φανάρι μας είναι έτοιμο για να ξεκινήσουμε να βάζουμε τις αλυφές. Ωραία. Έχει ένα θαμποματάκι, ελαφρύ, αλλά αυτό είναι επειδή έχει ξυθεί τώρα το φανάρι. Έχει το θάμπομα από το ξύσιμο και όχι το κυτρίνιασμα που κάνει από τον ήλιο. Αυτό πλέον έχει φύγει. Καθαρίζουμε το φανάρι μας, την επιφάνειά μας πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό σας είπα να έχετε και ένα microfiber πανάκι. Καθαρίζουμε όλη την επιφάνεια. Τώρα που φεύγει το νερό θα αρχίζει να θολώνει ακόμα περισσότερο. Ωραία. Καθαρίζουμε, πρέπει να είναι πάρα πολύ στεγνό για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία με τις αλυφές. Οπότε πρέπει να το καθαρίσετε καλά. Τώρα, εμείς έχουμε ένα ηλεκτρικό κατσαβίδι. Το ξέρετε όλοι, το κοινό ηλεκτρικό κατσαβίδι. Βάλαμε το σύστημα που έχουμε πάρει εδώ μπροστά για να μπορέσουμε να γυαλίσουμε, για να μην παλεύουμε άλλο με τα χέρια. Όποιος θέλει να ξανακάνει τη διαδικασία με το χέρι μπορεί να την κάνει. Δεν χρειάζεται να έχετε ηλεκτρικό κατσαβίδι για να κάνετε αυτή τη διαδικασία. Όπως κάνατε πριν και το ξύσιμο, το ίδιο θα κάνετε με την αλυφή. Απλά θα σας πάρει λίγο παραπάνω ώρα και θα κουραστεί και το χέρι σας σαφώς. Εμείς βάζουμε το Black & Decker τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση για να επισπεύσουμε τη διαδικασία ώστε να τελειώσουμε πιο γρήγορα. Ξεκινάμε με τις αλυφές με τη σειρά. Ωραία. Αυτή είναι η πιο χοντρή για τις πιο βαθιές γρατζουνιές. Και μετά θα προχωράμε σε δεύτερο, τρίτο και τέταρτο στάδιο ώστε να γυαλίσει ακόμα περισσότερο και ακόμα περισσότερο το φανάρι μας. Δηλαδή τα αρχικά στάδια είναι για να φεύγουν οι γρατζουνιές και τα πιο μεγάλα στάδια τρίτο, τέταρτο είναι για φινίρισμα, για γυάλισμα. Ωραία. Προχωράτε τη διαδικασία στο γρήγορο για να το βλέπετε. Απλώνουμε με το χέρι πρώτα απαλά, σε όλη την επιφάνεια, σε όλο το φανάρι, έτσι ώστε να έχει παντού. Και τώρα ξεκινάμε τη διαδικασία με το Black & Decker. Εσείς αν δεν έχετε Black & Decker όπως είπαμε, με το χέρι. Ουσιαστικά πρέπει να έχετε εξασφαλίσει ότι έχετε περάσει όλη την επιφάνεια από το φανάρι. Εγώ τώρα έχω εξασφαλίσει ότι έχω περάσει όλη την επιφάνεια από το φανάρι και θα το περάσω με ένα πανάκι, καθαρό πανάκι, όχι αυτό που χρησιμοποιήσατε για το νερό, για να διώξω τα υπόλοιπα κομμάτια της αλυφής να προχωρήσω σε δεύτερο και τρίτο στάδιο. Τώρα συνεχίζω με το δεύτερο στάδιο. Και το τέταρτο βήμα της αλυφής, το οποίο είναι για έξτρα γυάλισμα ακόμα, διαθέτει και κερί δηλαδή μέσα, για πιο έντονο γυάλισμα και το συγκεκριμένο περιέχει και κάτι μέσα η αλυφή το οποίο προστατεύει για κάποιο χρονικό διάστημα το φανάρι μας. Συνεχίζω στο τέταρτο στάδιο, το τελευταίο, για να δείτε το τελικό αποτέλεσμα το πριν και μετά. Παιδάκια, αυτό ήταν το βίντεο. Σίγουρα βλέπετε μεγάλη διαφορά. Έχει καθαρίσει πάρα πολύ το φανάρι. Θα σας βάλω και φωτογραφία το πριν και το μετά για να το δείτε. Τώρα θα βγάλουμε τις χαρτοτενίες. Θα το πλύνω λίγο το αυτοκίνητο γιατί το κάναμε χάλια με το τρίψιμο. Και θα βάλουμε και μεμβράνες
φημέ. Θα σας βάλω και το link πάνω δεξιά, όποιος θέλει να πατήσει να το δει, πώς γίνεται η διαδικασία. Αυτά. Αυτό ήταν το βίντεό μας. Κάντε μας like και εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.